我们功夫老师的精彩演绎，谢谢你们，谢谢。 Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το μοναδικό σας performance. Συγχαρητήρια, παιδιά. 我们看的这个中国很多的功夫片里的侠客。 Βεβαίως, και από μικρό παιδί και εδώ στην Ελλάδα που έβλεπα τις κινέζικες ταινίες κουμφού. Μισό λεπτό λίγο. Γεια σας, παιδιά, καλώς ήρθατε. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας, ένα χειροκρότημα, παιδιά. Γιορτάζουμε την Κινέζικη Πρωτοχρονιά σήμερα εδώ πέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. 相信我们很多希腊朋友呢，通过欢乐春节，那么也感受到了中国功夫的魅力，对不对？ Σωστά. Εδώ πέρα θα δούμε τον κινέζικο πολιτισμό, την κινέζικη κουλτούρα, το κουμφού και σε λίγο οι νότες, οι μελωδίες θα σας προσφέρουμε τον κινέζικο πολιτισμό εδώ στην Ελλάδα. 锣鼓欢腾，百鸟齐鸣。那么接下来呢，我们就要有请我们的王耀峰、高航带来民乐演奏《胜利秧歌》和《百鸟朝凤》。 Σε λίγο θα ακούσουμε δύο κινέζικα παραδοσιακά πνευστά, το σονά No wonder, we see Chinese this thing up and down. There was a day I saw Chinese car with Chinese flag.